Χαμόγελα στους Θεσσαλονίκης, μικροπροβλήματα. Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά για το σήμερα και το αύριο του μετρό με τον κύριο Πάρη Μπίλια, Αντιπεριφερειάρχης Υποδομών και Δικτύων. Καλώς ήρθατε, κύριε Μπίλια, ευχαριστώ που είστε μαζί μας. Καλώς βρήκα. Και βεβαίως έχετε παρακολουθήσει το έργο πολλά χρόνια και από την προηγούμενη θητεία σας και ως πρόεδρος και ως τέλεχος του Τεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Πώς νιώσατε όταν μπήκατε την πρώτη φορά στο μετρό, ως επιβάτης πια? Χαρούμενος και υπερήφανος θα έλεγα, γιατί επιτέλους ένα δύσκολο για τα δεδομένα τα τεχνικά έργο και κυρίως λόγω των ιδιαιτεροτήτων που είχε η Θεσσαλονίκη με τις πολλές αρχαιότητες, ολοκληρώθηκε με μεγάλη καθυστέρηση σίγουρα, αλλά από την άλλη νομίζω ότι το αποτέλεσμα έχει ικανοποιήσει όλους τους Θεσσαλονικείς, όσοι το επισκέφθηκαν, όσοι είχαν την χαρά ή και την τύχη να είναι καθημερινοί επιβάτες γιατί βολεύονται από τη χρήση του μετρό, νομίζω ότι νιώθουν πολύ ικανοποιημένοι. Το ζήτημα είναι να μπορέσουμε από εδώ και πέρα τα ωφέλη που αποκομίζουμε να φανούν και στις συγκοινωνίες του ΟΑΣ, να γίνει ένα διάρθρωση των λεωφορειακών γραμμών, ώστε να εξυπηρετηθεί ακόμα περισσότερο ο πολίτης της Θεσσαλονίκης και βέβαια όλοι αναμένουμε και τις επεκτάσεις προς την βορειοδυτική Θεσσαλονίκη, ώστε να συνεχιστεί αυτή η προσπάθεια που γίνεται για τις βιώσιμες αστικές μετακινήσεις. Γιατί βιώσιμες αστικές μετακινήσεις χωρίς μέσα μαζικής μεταφοράς αξιόπιστα δεν μπορούμε να έχουμε. Κύριε Μπίλια, αναφερθήκατε στις επεκτάσεις. Το θέμα της επέκτασης προς Καλαμαριά είναι νομίζω δεδομένο, τελειωμένο. Έτσι. Εκεί η γραμμή πρέπει ουσιαστικά να έχει τελειώσει και να απομένουν οι ρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν ώστε να μπορέσει να κουμπώσει η επέκταση προς την Καλαμαριά με την βασική γραμμή. Άρα εκεί φαίνεται πως δεν έχει κάτι να μας ανησυχεί. Όχι. Και σύμφωνα με τα ως τώρα δεδομένα, και σε ένα χρόνο φαίνεται ότι θα τηρηθεί το χρονοδιάγραμμα. Πιστεύω ότι η δέσμευση που και από το στόμα του Πρωθυπουργού ακούσαμε, αλλά και από τους αρμόδιους του Υπουργείου Υποδομών, θα τηρηθεί και για το μετρό της Καλαμαριάς και του χρόνου τέτοιο καιρό θα έχουμε εγκαινιάσει και την επέκταση προς την Καλαμαριά. Που είναι και αυτό πολύ σημαντικό, θα καλύψει πολύ μεγάλο μέρος και πολύ περισσότερο πληθυσμό. Όλη την κέντρο-ανατολική, θα έλεγα, Θεσσαλονίκη, ότι σε μεγάλο βαθμό θα καλυφθεί μέσα από αυτή την επέκταση. Αλλά αναμένουμε, όπως σας είπα, και προς τη βορειοδυτική Θεσσαλονίκη. Τώρα, επειδή δύο φορές αναφερθήκατε στη βορειοδυτική Θεσσαλονίκη, πριν σας θέσω το ερώτημα, εκεί νομίζω τα πράγματα είναι ακόμα πρόημα. Ναι, βέβαια. Έτσι, γιατί ακόμα ακούω ότι δεν έχουν βρεθεί χρηματοδοτήσεις και είναι μια διαδικασία να γίνουν οι χρηματοδοτήσεις, να βρουν οι μελέτες, να βρεθούν οι χώροι, να αρχίσει μετά η κατασκευή. Είναι ένα θέμα δηλαδή που θα μας πάρει πολλά χρόνια. Σωστά. Ώστε να το δούμε να υλοποιείται. Προφανώς μάλλον χωρίς τα προβλήματα που ανέκυψαν από τα αρχαία που βρεθήκαν και όλες αυτές τις καθυστερήσεις κτλ. Αλλά έχουμε πολύ μέλλον ακόμα νομίζω. Ναι, έχοντας ως πηξίδα την επέκταση προς την Καλαμαριά, θεωρώ ότι τεχνικές δυσκολίες δεν θα υπάρχουν ιδιαίτερες. Αυτό όμως που απαιτείται μέσα στο 2025 είναι να γίνουν οι απαραίτητες μελέτες, οι οποίες θα καθορίσουν και το κόστος του έργου. Και αφού προσδιοριστεί το κόστος του έργου, να βρεθεί το κατάλληλο χρηματοδοτικό εργαλείο προκειμένου να χρηματοδοτηθεί και να μπορέσει να δημοπρατηθεί το έργο μέσα στο 2026. Αυτή είναι, θεωρώ, η λογική των πραγμάτων, αλλά και μια προσέγγιση χρονική για το πώς μπορεί να εξελιχθεί η επέκταση προς τη βορειοδυτική Θεσσαλονίκη. Ούτε έχουμε ακόμα ένα σαφή σχεδιασμό, έτσι δεν είναι? Όχι, ένας σχεδιασμός υπάρχει προκαταρχικός. Έχουν ανακοινωθεί μέσα από τη μελέτη της ανάπτυξης του μετρό Θεσσαλονίκης από το ελληνικό μετρό, που αλλά προβλέπονται. Έχει σημασία και το ποια τελικά θα επιλεχθεί ως προτεραιότητα. Γιατί ακούω, αν θα είναι προτεραιότητα η ευθεία, ας πούμε, επέκταση προς Κορδελιό που θα πιάνει και τον Εύωσμο, αν θα πρέπει να ανέβει η γραμμή πάνω στον άξονα της Λαγκαδά και από εκεί να φτάσει σε άλλες περιοχές, είμαστε ακόμα. Ναι, η προτεραιοποίηση δεν έχει γίνει και η ιεράρχηση. Κρίσιμο, κατά την άποψή μου, είναι ποια από αυτές τις γραμμές θα έχει τη μεγαλύτερη επισκεψιμότητα και τη μεγαλύτερη επιβατική κίνηση, γιατί αυτό, ξέρετε, και οικονομικά θα βοηθήσει στη βιωσιμότητα του έργου και θα είναι πιο εύκολο για να χρηματοδοτηθεί από τους φορείς που κυρίως χρηματοδοτούν αυτά τα έργα, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων ή μέσα από κάποιο ποσό ίσως προκύψει και από το ΕΣΠΑ. Κατά την άποψή σας, η επέκταση προς τα δυτικά είναι πιο σημαντική από την μελλοντική επέκταση προς το αεροδρόμιο? Έχει έτσι υψηλότερη προτεραιότητα? Σίγουρα ναι, γιατί ξέρουμε πολύ καλά όλοι ότι στη βορειοδυτική Θεσσαλονίκη κατοικούν πάνω από 350.000 κάτοικοι.
Άρα υπάρχει προτεραιότητα να εξυπηρετηθούν αυτοί, καθημερινά μετακινούνται και ταλαιπωρούνται και κυκλοφοριακά, γιατί και το οδικό δίκτυο της περιοχής δεν είναι και το κατάλληλο για να μπορέσει να εξυπηρετήσει τον όγκο των οχημάτων που μετακινούνται για να πάνε στις δουλειές τους οι συμπολίτες μας της Βορειοδυτικής Θεσσαλονίκης καθημερινά. Άρα εκεί είναι η προτεραιότητα και δευτερευόντως είναι προς το αεροδρόμιο Μακεδονία. Επειδή ακούω και μια κριτική ότι τόσα χρόνια περιμέναμε όντως πάρα πολλά χρόνια για αυτή τη γραμμή των 10 χιλιόμετρων, αλλά έτσι γίνεται. Ξεκινάει μια βασική γραμμή και μετά συνεχίζονται οι επεκτάσεις, όπως είδαμε, κύριε Μπίλια, και στο θέμα της Αθήνας, όπου ήδη τώρα βρισκόμαστε στο μεγαλύτερο έργο που είναι σε εκτέλεση, η γραμμή 4 και η επέκταση σε διάφορες περιοχές εκεί της Αθήνας και της Αττικής. Σημασία, επομένως, έχει η προτεραιοποίηση των περιοχών που θα επεκταθεί το μετρό. Μια γραμμή πόσα χρόνια χρειάζεται για να γίνει? Ανάλογα με το μήκος, ανάλογα με το πόσους σταθμούς περιλαμβάνει αυτή η γραμμή, γιατί ξέρετε το δύσκολο δεν είναι να γίνει η διάτρηση με το μετροπόντικα. Οι δυσκολίες είναι στους σταθμούς, πόσοι σταθμοί χρειάζεται να κατασκευαστούν, σε τι βάθος είναι αυτή η γραμμή, γιατί ακούω και κριτική για το κόστος του έργου, το οποίο πραγματικά ήταν πολύ ψηλό, αλλά ήταν σε πολύ μεγάλο βάθος. Συνήθως οι σταθμοί του μετρό είναι γύρω στα 8, 10, 12 μέτρα. Στη Θεσσαλονίκη, λόγω των αρχαιοτήτων, φτάσαμε στα 25 και 30 μέτρα. Αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, αυξάνει πάρα πολύ και το κόστος των έργων. Προς τη Βορειοδυτική Θεσσαλονίκη ή προς το αεροδρόμιο Μακεδονία, μάλλον δεν θα χρειαστεί να είναι τόσο βαθύς οι σταθμοί, άρα θα είναι και μικρότερο το κόστος. Σε ό,τι αφορά την πυκνότητα των σταθμών, αυτή καθορίζεται από την πληθυσμιακή σύνθεση της περιοχής που πρέπει να καλύψει το μετρό και βέβαια και πόσοι χώροι υπάρχουν διαθέσιμοι για να μπορέσουν να φιλοξενήσουν ένα σταθμό του μετρό. Ένα από τα θέματα τα οποία είχα έτσι πολλές φορές επισημάνει και εδώ μέσα από τη Δημοτική Τηλεόραση της Θεσσαλονίκης, κύριε Μπίλια, και το έκανα βάσει και της εμπειρίας που είχαμε το 2000, πότε ήταν, όταν λειτουργήσε το μετρό της Αθήνας περίπου. Ήταν το θέμα των χώρων στάθμευσης που μαζί με το μετρό πρέπει να προβλεφθούν. Και ήδη αρχίζουμε και παρατηρούμε τα προβλήματα που έχει στη Μιχαήλ Ψελού, όπου στην περιοχή εκεί τέλος πάντων του τερματικού της Νέας Ελβετίας, όπου ο κόσμος από ανατολικότερα, από άλλες περιοχές, θέλει να κατέβει, να αποφύγει το κέντρο, να αφήσει το αυτοκίνητό του, να πάρει το μετρό να κατέβει. Και σε αυτό δεν είμαστε έτοιμοι. Δεν είμαστε έτοιμοι ούτε ανατολικά ούτε και δυτικά. Ναι, έχετε δίκιο ότι παρόλο που ξέραμε όλοι ότι αυτοί οι δύο σταθμοί της Νέας Ελβετίας και του νέου σιδηροδρομικού σταθμού θα ήταν τερματικοί σταθμοί και θα μπορούσαν να προσεγγίσουν και πολλούς επισκέπτες, οδηγούς για να αφήσουν το αυτοκίνητό τους, δεν προετοιμαστήκαμε κατάλληλα, δεν είναι έτοιμοι, υπάρχει μια ταλαιπωρία. Πιστεύω όμως ότι μέσα στο προσεχές διάστημα θα γίνουν οι απαραίτητες ενέργειες για να κατασκευαστούν σταθμοί για την εξυπηρέτηση των αυτοκινήτων. Θέλει λίγο χρόνο ο Δήμος Θεσσαλονίκης, γιατί αυτός είναι ο αρμόδιος, προκειμένου να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα που δεν είναι εύκολο να λυθεί μεν, αλλά από την άλλη είναι αναγκαίο. Τα άλλα θέματα που ανέκυψαν κατά την πρώτη εβδομάδα λειτουργίας του μετρό, κύριε Μπίλια, πώς τα είδατε? Είδα, ας πούμε, εικόνες όπως αυτή που βλέπαμε πριν από λίγα δευτερόλεπτα νωρίτερα με τις ουρές στα εκδοτήρια, που νομίζω θα μπορούσαμε με έναν καλύτερο σχεδιασμό να είχαν αποφευχθεί. Και δεν ξέρω, να υπάρχει περισσότερος κόσμος στα εκδοτήρια για να φορτίσει ο κόσμος τις κάρτες του, που δεν είχε την ευκαιρία να το κάνει νωρίτερα. Στα εκδοτήρια που πολλά από ό,τι λένε και τα ρεπορτάζ και τη TV100 δεν λειτουργούν. Γιατί να έχουμε τώρα πρώτες μέρες λειτουργίας αυτά τα μικροπροβλήματα? Πάντα ένα καινούριο έργο έχει κάποιες παιδικές ασθένειες που πρέπει να ξεπεράσουμε. Είναι γεγονός ότι χρειάζεται λίγο υπομονή από τους συμπολίτες μας και από την άλλη και ο λειτουργός του μετρό ή η κατασκευάστρια εταιρεία να λύσει τα προβλήματα που έχουν παρατηρηθεί. Ο λειτουργός να διαθέσει περισσότερο κόσμο για να μπορεί να εξυπηρετηθεί από τα γκισέ που υπάρχουν, ο δε κατασκευαστής να λύσει τα προβλήματα στα μηχανήματα, ώστε να μην υπάρχουν τα προβλήματα που περιγράφεται και ζούμε καθημερινά. Βλέπουμε τώρα και τις ουρές, έτσι ώστε αφενός να προσαρμοστεί ο κόσμος, αφετέρου να λειτουργούν και τα μηχανήματα. Βεβαίως. Έτσι, για να μπορέσει και ο κόσμος να εξυπηρετηθεί. Και να εξυπηρετηθεί και να μπορεί να κόβει και τα εισιτήρια, γιατί ξέρετε, μέσα από την τιμή του εισιτηρίου θα πληρωθούν και τα δάνεια που έχουμε συνάψει για να μπορέσει να κατασκευαστεί το μετρό. Τα δάνεια αυτά πληρώνονται μέσα από τους επιβάτες του μετρό της Θεσσαλονίκης. Για δώστε μας την εμπειρία σας από τα όσα είδατε στο σταθμό Βενιζέλου. Νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει
σε μετρό στον κόσμο. Και αυτό δεν είναι υπερβολή. Διάβαζα πρόσφατα ότι ίσως ξεπεράσει το μετρό το σταθμό της Βενιζέλου το μετρό που κατασκευάζεται στη Ρώμη αυτή την περίοδο, που αναμένεται όμως να ολοκληρωθεί μετά το 2027 και μάλιστα θα ακολουθήσουν την ίδια επιστημονική προσέγγιση της απόσπασης και της επανατοποθέτησης και εκεί για να μπορέσουν να κατασκευάσουν το συγκεκριμένο σταθμό. Είναι ένας σταθμός που ταυτόχρονα είναι και ένα μουσείο μέσα στο σταθμό, με σημαντικότατες αρχαιότητες που αναδεικνύουν την πολιτιστική κληρονομιά της Θεσσαλονίκης μας, και από μόνος του ο σταθμός Βενιζέλου είναι ένα τοπόσιμο για επισκέψεις και θα προσελκύσει επισκέπτες όχι μόνο από την Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό. Δηλαδή, κάποιος ξένος επισκέπτης, ακόμη και αν δεν θέλει να χρησιμοποιήσει το μετρό, νομίζω θα περάσει μια βόλτα. Είναι στον αρχαιολογικό αυτό. χώρο εκεί που έχει δημιουργηθεί. Πιστεύετε πως τελικά το τι έγινε και το τι παρουσιάστηκε στο σταθμό Βενιζέλου είναι και μία απάντηση για όλη αυτή τη συζήτηση και διαμάχη που είχαμε ως τοπική κοινωνία και όχι μόνο, και πολιτική διαμάχη για την διαχείριση των αρχαιοτήτων που είχαν βρεθεί στο σταθμό Βενιζέλου, αν έπρεπε ο σταθμός να κατασκευαστεί με τα ευρήματα in situ ή τελικά αυτό που επιλέχθηκε από την τελευταία κυβέρνηση με απόσπαση και επανατοποθέτηση? Σίγουρα ναι. Νομίζω ότι το διαπιστώνουν τώρα πλέον και Θεσσαλονικής ότι ήταν μια διαμάχη και μια αντιπαράθεση που δεν είχε κανένα νόημα. Ήταν πολύ πιο εύκολο και επιστημονικά ορθό από ό,τι φάνηκε και από τους αρχαιολόγους, εγώ δεν είμαι αρχαιολόγος, να μετακινηθούν προσωρινά οι αρχαιότητες και να επανατοποθετηθούν στο ίδιο ακριβώς σημείο που βρέθηκαν, στην ίδια υψομετρία, και χάσαμε 4 χρόνια χωρίς λόγο κατά την άποψή μου και κατά πάσα πιθανότητα δαπανήθηκαν και δεκάδες εκατομμύρια ευρώ λόγω αυτής της καθυστέρησης. Αν είχε υιοθετηθεί η πρόταση που είχαμε καταθέσει τότε στο τεχνικό επιμελητήριο, όταν ήμουνα εγώ στο τεχνικό επιμελητήριο το 2013, που αρχικά είχε γίνει αποδεκτή από όλους τους φορείς της πόλης αλλά και από την τοπική πολιτική ηγεσία, θα είχαμε μετρό τουλάχιστον 4 χρόνια νωρίτερα. Αυτό πρέπει να κρατήσουμε και τουλάχιστον θα πρέπει οι συμπολίτες μας να εμπιστεύονται τους επιστημονικούς φορείς, να εμπιστεύονται τους ανθρώπους που έχουν τη γνώση, για να μπορούμε να ξεπερνάμε τα προβλήματα χωρίς αντιπαραθέσεις, αλλά κυρίως χωρίς καθυστερήσεις. Γιατί η καθυστέρηση κοστίζει σε όλους μας. Κοστίζει στον τρόπο που μετακινούμαστε, στις χαμένες ώρες των μετακινήσεων που βιώσαμε αυτά τα χρόνια, τα 4 των καθυστερήσεων, σε διοξίδιο του άνθρακα λόγω των κυκλοφοριακών προβλημάτων, στην οικονομία της πόλης. Δεν ήταν μόνο το θέμα των αρχαίων που βρέθηκαν στην Αγία Σοφία, στην Τριβάνη, Βενιζέλου, η αιτία καθυστέρησης αλλά και εκτόξευσης του προϋπολογισμού του έργου. Ο προϋπολογισμός του έργου τριπλασιάστηκε. Όχι μόνο για τη Βενιζέλου, βέβαια. Όχι, βέβαια. Και άλλοι παράγοντες. Προφανώς υπήρχαν και άλλοι παράγοντες. Ο πιο βασικός παράγοντας, κατά την άποψή μου, είναι ότι όταν δημοπρατήθηκε το έργο δεν είχε την απαραίτητη ορίμανση μελετών. Βέβαια, ναι. Και επίσης το γεγονός ότι ήταν μια σύμβαση η οποία υποχρέωνε τον ανάδοχο να παραδώσει το έργο στη συγκεκριμένη τιμή που είχε αρχικά υπογράψει, ήταν ένας παράγοντας που καθυστέρησε πάρα πολύ το έργο. Έπρεπε να λυθούν και τεχνικά προβλήματα και συμβατικά προβλήματα που είχαν σχέση με τη σύμβαση του αναδόχου. Ήταν μια από τις μεγάλες αιτίες των καθυστερήσεων στα αρχικά χρόνια. Τώρα, πάμε, κύριε Μπίλια, να δούμε μαζί ένα ρεπορτάζ για ένα άλλο θέμα που απασχολεί τη Θεσσαλονίκη. Είναι η κατάρρευση τμήματος της γέφυρας του Δεδροποτάμου. Λίγο πριν την καταιγίδα Μπόρα, έπεσε, μάλιστα την ημέρα που θεωρητικά θα έπρεπε να παραδοθεί. Βλέπουμε και σχετικά πλάνα που πήραμε την επόμενη μέρα του συμβάντος και υπάρχει και πολύ μεγάλη ταλαιπωρία των πολιτών. Για να δούμε ένα σχετικό ρεπορτάζ, το τι λένε οι Θεσσαλονικείς που πλέον δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν και για καιρό δεν θα μπορούν να χρησιμοποιήσουν τη γέφυρα του Δεδροποτάμου, και να τα συζητήσουμε αμέσως μετά. Τρίτη μέρα ταλαιπωρίας για τους οδηγούς οι οποίοι εξακολουθούν να κινούνται μεταεμποδίων μετά την κατάρρευση της γέφυρας του Δεδροποτάμου. Το γύρνα είναι πιο πολύ το πρόβλημα όταν γυρνάς από τα κτέλ προς τα πάνω. Η συγκεκριμένη γέφυρα εξυπηρετούσε καθημερινά χιλιάδες οδηγούς. Η κατάρρευσή της δημιουργεί σοβαρά προβλήματα, καθώς σημειώνονται ουρές και μεγάλες καθυστερήσεις στη διέλευση των οχημάτων στην οδό Μοναστηρίου και στις παρακείμενες οδούς. Πάρα πολύ κίνηση και
στην πλευρά όταν γυρνάς προς Εύωσμο. Η γέφυρα Διδροποτάμου παραμένει κλειστή και στα δύο ρεύματα κυκλοφορίας σε ολόκληρο το μήκος της. Στη γέφυρα Διδροποτάμου εκτελούνταν από το καλοκαίρι εργασίες στήριξης και προβλεπόταν η ενίσχυσή της με τσιμέντο, αλλά η πρόσφατη θεομηνία προκάλεσε ανυπολόγιστη ζημιά. Αυτό το κομμάτι ήταν κλειστό από πέρυσι το Πάσχα. Είχε ανοίξει λίγο η γέφυρα. Το καλοκαίρι ξεκίνησαν οι εργασίες για την υποστήλωση. Τώρα όμως φαίνεται, όπως ήταν χαραγμένο πάνω με τις βροχές και με αυτά, πήρε νερό και έπεσε εντελώς πλέον. Είχαν κλείσει το δρόμο. Θα μπορούσε να συμβούν τα χειρότερα. Ναι. Άμα περνούσε κανένας από κάτω θα το πλάκωνε. Το βλέπα κάθε μέρα και στο τέλος το βλέπω πιασμένο. Η ειδικά συνεργεία μηχανικών αναμένεται να ξεκινήσουν τις εργασίες αποκατάστασης της γέφυρας που κατέρευσε, όπως τόνισε ο Δήμαρχος Αμπελοκήπων Μενεμένης Λάζαρος Κυρίζογλου μετά από επικοινωνία που είχε με τον Υφυπουργό Υποδομών Νίκο Ταχιάο. Επικοινώνησα με τον κύριο Ταχιάο και σήμερα έδωσε τη διαβεβαίωση και την Κυριακή που επικοινώνησα μαζί του ότι θα στείλει συνεργείο ειδικό με ειδικούς γεφυροποιούς μηχανικούς, που τέτοιους έχει μόνο η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και το Υπουργείο του, προκειμένου με διαδικασίες σύντομες να επιληφθούν και να επισκευάσουν τη γέφυρα. Η γέφυρα κατασκευάστηκε το 1985 και εξυπηρετεί την κίνηση των οδηγών από διάφορες περιοχές της πόλης. Μάλιστα, αυτό το ρεπορτάζ που έγινε την επόμενη μέρα που εμφανίστηκε το πρόβλημα. Η γέφυρα διέρχεται από τους Δήμους Αμπελοκήπων Μενεμένης και Κορδελιού Ευόσμου και εξυπηρετεί πολλούς πολίτες από την περιοχή. Προχθές, νομίζω, ο Νίκος Ταχιάος, ο Υφυπουργός Υποδομών, βρέθηκε στην περιοχή μαζί με εκπροσώπους της αυτοδιοίκησης για να καταρτιστεί ένα σχέδιο για την αποκατάσταση. Ο Λευτέρης Αλεξανδρίδης, ο Δήμαρχος Κορδελιού Ευόσμου, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα, κύριε Δήμαρχε. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλά, καλά, ευχαριστώ πολύ. Τι προβλέπει τώρα το σχέδιο για την αντιμετώπιση των προβλημάτων στην γέφυρα μετά και την αυτοψία του Υφυπουργού Υποδομών? Οι διαδικασίες αποκατάστασης της γέφυρας σίγουρα από το Υπουργείο μπορούν να γίνουν πολύ γρηγορότερα από ό,τι αν το κάνει ένας οργανισμός τοπικής αυτοδιοίκησης. Γι' αυτό και ζητήσαμε μαζί με τον πρόεδρο της ΚΕΔΕ να αναλάβει το Υπουργείο για να την ολοκληρώσει αυτό το τυχείο το οποίο χρειάζεται για να ολοκληρωθεί, για να κρατηθούν η επιχωμάτωση η οποία υπάρχει προτού τον οπλισμό, προτού τον φέρον οργανισμό της γέφυρας. Λοιπόν, θα γίνει αυτό από το Υπουργείο και γρήγορα. Εμείς σαν οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης και ο δικός μας Δήμος θα συνδράμει για το κυκλοφοριακό με τη Δημοτική Αστυνομία για να μπορέσουμε μαζί με την Τροχέα να βοηθήσουμε λίγο το κυκλοφοριακό. Έγινε μία μάζοξη υπό τον Υφυπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Γκιουλέκα, στο γραφείο του και εκεί αποφασίστηκε ότι τροχονόμοι θα είναι στη συμβολή των οδών Αγαμέμνονος με Μοναστηρίου, στην Αγίας Παρασκευής με Μοναστηρίου, στη Δεδροποτάμου, για να μπορέσει να βοηθήσουν, εμείς να αστυνομεύσουμε την περιοχή για να μην έχει παρκαρισμένα, να γίνει και η μέτρηση των φόρτων αυτών των διασταυρώσεων, ώστε να αλλάξουμε και το συγχρονισμό των φαναριών, για να μπορέσουμε να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν καλύτερο μέχρι να ολοκληρωθεί η γέφυρα και να ξαναδοθεί στους πολίτες. Κύριε Αλεξανδρίδη, όταν ο κύριος Ταχιάος ήρθε στην περιοχή, σας έδωσε και μια εκτίμηση το πόσο χρειάζεται έτσι ώστε αφενός να αποκατασταθούν τα νέα προβλήματα που δημιουργήθηκαν από την πτώση του τυχείου, αφετέρου και οι εργασίες συντήρησης που ούτως ή άλλως έπρεπε να είναι σε εξέλιξη? Ο Υφυπουργός βρέθηκε με τον κύριο Κυρίζογλου, δεν βρέθηκε μαζί μου, αλλά μιλήσαμε 2 φορές. Είναι γνώστης του θέματος, επειδή και αυτός μηχανικός είναι, ξέρει και μπορούμε γρήγορα να το ολοκληρώσουμε και γι' αυτό επιλέχθηκε η διαδικασία του Υπουργείου, διότι καταλαβαίνετε ένα τέτοιο έργο το Υπουργείο μπορεί να το κάνει ανάθεση, ενώ οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης δεν μπορούσαν να προχωρήσουν σε αναθέσεις. Και δεν έχουμε και την τεχνογνωσία αλλά και τους ανθρώπινους πόρους για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Γιατί όπως άκουσα νωρίτερα μια δήλωση του Προέδρου της ΚΕΔΕ, χρειάζονται γεφυροποιοί που έχει μόνο η Περιφέρεια και το Υπουργείο. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Δήμαρχε, να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Γιατί φτάσαμε στην κατάρρευση της γέφυρας, κύριε Μπίλια? Ήταν μια γέφυρα η οποία είχε
προβλήματα. Αλλά είχε κλείσει για να συντηρηθεί. Ξεκίνησαν οι συντηρήσεις της γέφυρας και δεν πρόλαβαν. Νομίζω ότι ήταν θέμα συγκυρίας και κακής χρονικής στιγμής. Θα μπορούσε να είχε ολοκληρωθεί μετά από 10 μέρες και να είχε ξεκινήσει τότε η βροχόπτωση και να μην συνέβαινε τίποτα. Ήταν ένα πρόβλημα το οποίο το γνωρίζανε οι αρμόδιοι φορείς της αυτοδιοίκησης και συγκεκριμένα του Δήμου Αμπελοκήπων Μενεμένης. Γι' αυτό την είχαν κλείσει τη γέφυρα, είχαν διαπιστώσει τα προβλήματα, είχαν βάλει εργολάβο. Αυτά ήταν τα προβλήματα σε αυτό το σημείο που έπεσε. Σε αυτό το σημείο ήταν. Εκεί είχαν εντοπιστεί τα προβλήματα. Ουσιαστικά είχε μια μετατόπιση το τυχείο που συγκρατούσε τα. Εδώ είναι το πεζοδρόμιο τώρα, έτσι που έχει πέσει. Ακριβώς από κάτω το τυχείο. Είναι το τυχείο προφανώς. Αυτό το τυχείο που συνεχίζεται. Ναι. Αυτό ήταν που είχε το πρόβλημα. Συγκρατεί, όπως είδατε, τα χώματα, τα μεταβατικά επιχώματα, έτσι τα λέμε εμείς οι μηχανικοί, για να μπορέσουν να ανέβουν στην οφέροντα οργανισμό της γέφυρας. Κατέρευσε αυτό το τυχείο και τώρα θα πρέπει να αποκατασταθεί το τυχείο και αμέσως μετά να ανοίξει από πάνω άσφαλτος για να γίνει η κατάλληλη συμπίκνωση των υλικών με κατάλληλα υλικά το μεταβατικό επιχώματος και να ασφαλτοστρωθεί ώστε να παραδοθεί κυκλοφορία. Είναι μια διαδικασία που πιστεύω ότι το Υπουργείο θα μπορέσει να την τρέξει σύντομα. Είναι διαδικασία λίγων μηνών, από ό,τι καταλαβαίνω. Θα έλεγα θα μπορούσε ιδανικά σε 1 με 2 μήνες να έχει ολοκληρωθεί. Γίνεται τεχνικά δηλαδή. Ακριβώς, γίνεται. Ωραία. Είχε γίνει και προετοιμασία από τον Δήμο Αμπελοκήπων Μενεμένης, άρα δεν ξεκινάμε από το μηδέν. Είχε γίνει η θεμελίωση και θεωρώ ότι θα αξιοποιηθεί με κάποιο τρόπο οι εργασίες που είχαν γίνει μέχρι τώρα, ώστε να δημιουργηθεί ο χρόνος ολοκλήρωσης της επισκευής. Η περιφέρεια πώς μπορεί να συνδράμει σε αυτή τη διαδικασία? Όπως γνωρίζετε, εμείς έχουμε την ευθύνη της σηματοδότησης στο πολεοδομικό συγκρότημα, σε ένα μεγάλο μέρος του πολεοδομικού συγκροτήματος. Περιμένουμε τη Τροχέα να μας πει ποιες διασταυρώσεις κρίνει σκόπιμο να επαναυπολογιστούν ώστε να συντονιστούν κατάλληλα τα φανάρια με τις καινούργιες συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί στις περιοχές της Δυτικής Θεσσαλονίκης και θα τα επαναπρογραμματίσουμε τους φωτεινούς σηματοδότες ώστε να ανταποκρίνονται λίγο καλύτερα σε σχέση με το σήμερα. Μέχρι να γίνει αυτό όμως θα διευκολύνεται όσο είναι δυνατόν η κυκλοφορία με τροχονόμους είτε από την Διεύθυνση Τροχέας Θεσσαλονίκης είτε και με τη βοήθεια της Δημοτικής Αστυνομίας. Αυτά συζητήθηκαν την Πέμπτη στη συνάντηση που είχατε στο Δικητήριο υπό τον κύριο Γκιουλέκα. Ακριβώς. Μάλιστα, θα δούμε τώρα ένα ρεπορτάζ γι' αυτό. Τώρα σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Μπίλια, για τη συζήτηση και για το μετρό και για το θέμα της Εδροποτάμου. Το άλλο Σαββατοκύριακο πάλι θα μας απασχολήσετε. Τώρα για τις εσωτερικές εξελίξεις που έχετε στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, στις εκλογές το Σάββατο είναι τελικά. Το Σάββατο 14 λοιπόν του μηνός θα γίνουν οι εκλογές για τη διαδοχή του κυρίου Τζιτζικώστα στην περιφέρεια και θα εκλέξετε έναν εκ των. Ή την κυρία Ιδώνα ή την κυρία Πατουλίδου. Μάλιστα. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Μπίλια.